Σας Χριστού τη Θεία Γέννηση, να πω σαρκοντικός σας και του χρόνου να είστε καλά. Κι άλλο, κι άλλο. Και του χρόνου να είστε καλά. Και εσείς να είστε καλά, παιδιά, και του Του χρόνου. χρόνου, παιδιά, να είστε καλά. Του χρόνου, Τα λέμε. είπαμε τώρα. Και του χρόνου είπαμε, δεν Του χρόνου είπαμε. να είστε καλά. Δεν είπαμε και του χρόνου. Σε ένα χρόνο να έρθει να μας τα ξαναπείτε πάλι. Ναι, αλλά Τι, δεν τα λέμε τσάπα. δηλαδή τι θέλετε. Με καμιά άλλη Λεφτά. λεπτούλα. Ω, ορίστε. Να φάει θέλει. Ρε, αυτός θέλει να φάει, λέει. Δεν θέλει να φάει τίποτα. Δώσ' του ρε να φάει τίποτε, ρε μαλάκα. Τι τρώγανε τόσες ώρες, τυρόπιτα δεν τρώγανε. Έχει τυρόπιτα. Αφού είπαμε τα κάλατα ρε. Έλα ρε, δώσ' του ρε να πάρει ρε, κάτι να φάει ρε. Δώσ' του ρε να... Δεν έχει ρε, τελειώσανε ρε. Ποιος έφαγε. Ρε γαμώτε ρε. Δεν έχει τίποτε, τελειώσαν όλες. Δεν έχει ρε μαλάκα, μην κοιτάς. Πάμε να φύγουμε. Σάμα τα κάλατα. Δώσ' του ρε μαλάκα να φάει τίποτε. Έλα, δεν πειράζει. Χρήστο, έλα, αφού τα πάμε μαζί. Συνέτεροι είσαστε ρε Είμαστε μαλάκα. συνέτεροι, είμαστε συνέτεροι. Θα πάμε μαζί, είμαστε συνέτεροι. Τι είναι αυτά τώρα, τι θα πάρουμε αυτά. Πάρτε ό,τι θέλεις ρε Δεν μαλάκα. σταμάτη να πάρεις τίποτα. Δεν βάλε μέσα, τι παίρνεις ρε Μάκη με αυτά. Ό,τι θέλεις ό,τι θες Μας παίρνεις. θα μας πάρει ο Μάκης, φέρε μαλάκα. Φέρε να μας πάρει. Τι τους δώσανε μαλάκα. Θα πάρω Μία- σάτι, δεν κάνουν αυτά. Μία μάρκα ρε. Πόσο κάνουν. 4 μάρκες θέλει. 4. Να πάρω ένα σάτι, να μου πάρει ένα σάτι. Εγώ Έλα, τα σαν- πάω καλά ρε μαλάκα τα κάνω. Πόσο μου τέσσερις να πάρει. Ρε μαλάκα συνέτεροι δεν είσαστε, δώσ' του άνθρωπου. Δύο ρε παιδί μου. Τι δύο ρε, με δύο δεν παίρνει ρε. Δώσε μου άλλες δύο να δώσω να μου πάρει. Σου χόρτα θα τα δώσει. Ναι, εντάξει. Θα πάρει ένα σάντουιτς. Ένα σάντουιτς, σάντουιτς. εντάξει. Με 4 μάρκες. Περνάω, ρε. Άφηκε. Έλα εδώ, άμα δεν σε έφερνα εγώ ρε μαλάκα, άμα δεν σε Όχι, έφερνα εντάξει, ποιότητες. εντάξει, άμα. Όχι, δεν έχω, τα έδωσα.